καλωσορίζουμε όλες και όλους που είστε απόψε εδώ κοντά μας και τιμάτε με την παρουσία σας την δόκτωρα κυρία Καραμπάτσου, η οποία μας έκανε την τιμή να μας παρουσιάσει το βιβλίο της «Φύλλα ελιάς, μέθοδοι ίασης, φυσικής ίασης, υγεία, διατροφή». Η κυρία Θανασία Καραμπάτσου γεννήθηκε στην Αθήνα και κατάγεται από την Πύλο Μεσσηνίας. Σπούδασε στον Καναδά γενετική, βιολογία, οικολογία, φυσική οργανική χημεία, ψυχοφυσιολογία του πόνου, διατροφολογία και γεροντολογία. Μελέτησε τη φυτοπαθολογία των Ινδιάνων του Καναδά, όπως εφαρμόζεται στην εναλλακτική ιατρική. Μιλάει 3 γλώσσες, αγγλικά, γαλλικά και ιταλικά. Επέστρεψε στην Ελλάδα και πήρε την ειδικότητα της χειρούργου οδοντιάτρου από το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Εργάστηκε για 2 χρόνια στην Ναυοχειρουργική Στοματολογική Πανεπιστημιακή Κλινική του Νοσοκομείου Ευαγγελισμός. Είναι πτυχιούχος κρανιοϊεροθεραπείας. Ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο για μεγάλα χρονικά διαστήματα, μελετώντας παράλληλα την πατροπαράδοτη ιατρική και τις διατροφικές συνήθειες των λαών της Ασίας, της Κίνας, της Ινδίας, της Ρωσίας και της Νοτιού Αμερικής. Έχει κάνει μεταπτυχιακές σπουδές σε πανεπιστήμια της Βρετανίας, στη διατροφική ιατρική, ομοιοπαθητική και φυσική ιατρική. Είναι διπλωματούχος μέτρησης δυσανεξίας τροφίμων και βιομαγνητικών μεσημβρινών. Συνεργάζεται με εναλλακτικά κέντρα ιατρικής της Αμερικής, του Μεξικού, της Ευρώπης και της Ασίας για την εφαρμογή πρωτοποριακών προγραμμάτων εναντίον του καρκίνου και των άλλων ανίατων νόσων. Εφάρμοσε από τις πρώτες γιατρούς παγκόσμια την θεραπεία με τα φύλλα της ελιάς και την βιοενέργεια παπίνη με τους μαγνητικούς παλμούς και βιοσυντονισμό με άριστα αποτελέσματα. Μελετά, ερευνά και εφαρμόζει τις γνώσεις των προγόνων μας μεγάλων μορφών της φυσικής ζωής και προληπτικής ιατρικής, βασισμένη στις αναφορές του Επίκουρου, Ιπποκράτη και του Διοσκουρίδη. Από το 1995 κάνει εκπομπές στην τηλεόραση και στο ραδιόφωνο σχετικά με την πρόληψη των νοσηρών καταστάσεων με βάση την αποτοξίνωση, τετραφάρμακο ιατρική και κυταροβιταμινοθεραπεία, φυτοθεραπεία, πιστεύοντας σε αυτό που είπε ο παππούς μας ο Ιπποκράτης. Για μένα, καλός γιατρός είναι εκείνος που παίρνει προληπτικά μέτρα, διότι προσφέρει πολύ περισσότερα με την πρόληψη από ό,τι με την επέμβαση. Και η πρόληψη δεν είναι παρά όσα τρώει και πίνει ο άνθρωπος, αφού από τα τρόφιμα εξαρτάται η ζωή και η υγεία του. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να πω περιληπτικά λίγα λόγια τι περιγράφει το βιβλίο της κυρίας Καραμπάτσου. Αυτό το βιβλίο λοιπόν δεν αποσκοπεί στην αντικατάσταση των ιατρικών συμβουλών και ή θέλει να υποκαταστήσει τους γιατρούς. Έχει σαν σκοπό να ενημερώσει για τις τελευταίες εξελίξεις στον χώρο της φυσικής υγείας και η τεκμηρίωση της αυτοίασης που μπορεί να προκύψει από την ασύλληπτη δυνατότητα που έχει ο οργανισμός μας όταν του παρασχεθούν οι κατάλληλες συνθήκες. Η εποχή μας χαρακτηρίζεται σαν η εποχή της αυθονίας. Αυθονία στα τρόφιμα, αλλά και για όλες τις δεινές εκείνες νόσους που αυξάνονται όλο και περισσότερο με την αποδοχή ενός επιζήμιου νέου τρόπου διατροφής δυτικού τύπου. Οι μάστιγες της βιομηχανικής εποχής μας δεν είναι πλέον η χολέρα και η ελονοσία όπως ήταν παλαιότερα. Σήμερα πάσχουμε όλο και περισσότερο από τεριδόνα, από στεφανιαία νόσο, από ζαχαρόδι διαβήτη, από τον καρκίνο και άλλα νοσήματα που ήταν σχεδόν άγνωστα στον προηγούμενο αιώνα. Για την θεραπεία όλων αυτών των παθήσεων καταναλώνουμε πλήθος αποσκευάσματα. Χάπια βιταμινούχα για να συμπληρώσουμε τις νεκρές τροφές που τρώμε, χάπια για την ενεργοποίηση του παχαίου εταίρου, χάπια για το άγχος, χάπια για το κοπονοκέφαλο, χάπια για τον ύπνο, χάπια. Αυτό το βιβλίο θα μας βοηθήσει να καταλάβουμε
ότι τη δύναμη για την αλλαγή της διατροφής και της ζωής μας την έχουμε εμείς οι ίδιοι αποκλειστικά στα χέρια μας. Το βιβλίο της κυρίας Καραμπάτσου μας υποδεικνύει τον τρόπο και τις επιστημονικές αρχές της ταχείας αποτοξίνωσης και του υγιεινού αδυνατίσματος, όπως αυτό εφαρμόζεται στα μεγαλύτερα υποκρατικά κέντρα φυσικής ιατρικής της Αμερικής και της Ευρώπης, με βάση τις αρχές των Ελλήνων προγόνων μας. Μέσα από αυτό θα δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις ευεργετικές ιδιότητες της ελιάς για να βελτιώσουμε τις επιδόσεις του οργανισμού μας, αλλά και για να ενισχύσουμε την υγεία και την ευεξία του σώματός μας. Διότι, κλείνοντας, όπως λέει και η δημιουργός του βιβλίου, μέγιστο θέμα πλούτου και υγείας είναι το εθνικό μας φυτό, η ελιά, αλλά και τα παράγωγά της. Κυρία Καραμπάτσου, σας ευχαριστούμε πολύ και σας δίνω το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ το πολύ όμορφο πολιτιστικό κέντρο του Δήμου Λυσίων που μας δέχτηκε στις αίθουσες του, και θα μιλήσει για μένα πρώτα η συνεργάτης φιλόλογος, κυρία Καλίτσα Τσάκα. Είναι στο χέρι μας λοιπόν να δημιουργήσουμε, να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε την υγεία και όχι την αρρώστια, τη ζωντάνια και όχι την αδράνεια, την ηρεμία και όχι το άγχος, ευτυχία και όχι δυστυχία. Ο Θεός μας έκανε να είμαστε ευτυχείς. Αν είμαστε δυστυχείς είναι ένα δικό μας τραγικό λάθος. Πρέπει να φροντίσουμε να είμαστε στο σωστό δρόμο, εναρμονισμένοι και με το Θεό και με τη φύση, για να μπορέσουμε να διεξέλθουμε τα θέματα αυτά τα δύσκολα της εποχής αυτής, που είναι τα πολλά άγχη γύρω από τα θέματα που μας βομβαρδίζουν στη τηλεόραση. Εγώ να σας πω την αλήθεια, την έκλεισα τη τηλεόραση για να έχω ηρεμία. Γιατί δεν είναι και σωστά αυτά που ακούμε. Είναι πάρα πολλά ψέματα των δημοσιογράφων. Και ο Επίκουρος ήταν μέγας φιλόσοφος και αναφέρει, να το διαβάσω αυτό. Μετά θα πούμε για τη θεραπεία του Επίκουρου, το τετραφάρμακο. Θα διαβάσουμε τώρα το ποίημα. Το ποίημα. Το ποίημα, ένα εξαίρετο ποίημα, είναι αφιερωμένο από τον Γεώργιο Παπακώστα στην Ιφιάνασα. Της αιωνιότατος δέντρο της ελιάς. Με την απλή σου γεύση ξανανιώνεις το φθαρτό σε τούτον τον οντισμένο βράχο και δίνει ζωή στα συμπαντικά κύτταρα. Συ το φύλλωμα της φύσης, συ η δροσιά της θάλασσας και του καινούριου. Εσύ ξεδιψάς το στεγνό στήθος του κάθε γήινου. Πάνω στο αθάνατο ασημί σου ξαποσταίνει ο ήλιος, την ώρα που οι μουσες συνούν τον Απόλλωνα στη γέννηση των νιώκοντων κλωναριών. Ο ήλιος μας που από τα παράθυρα του Παρθενώνα αντάμα με την Αθηνά στέλνει μηνύματα ειρήνης στις πολιτείες των ελαιώνων. Ω χώμα των ελαιώνων, που πάνω στη ράχη σου απλώθηκε ο νους του Ιπποκράτη, κλείνοντας βαθιά μέσα την πόρη του Ασκληπιού την υγεία, ονοματίζοντας τον άνθρωπο, ώστε πάντα να τραγουδάει το τραγούδι του, το τραγούδι της ειρήνης. Ό της ελιάς καρπέ και κλώνει, εσύ συγγενέδης του Δία, και εσύ του πρίτου βασιλιά κόρη νύμφιας στέμφης, η Φιάνασα, από το Μέγα Ιερέα με λάμποδα, με το χυμό της έθρεψε στρανή γενιά Ελλήνων. Γεώργιος Παπακώστας. Όπως βλέπετε, αυτό το βιβλίο έχει μια ποικιλία θεμάτων. Ξεκίνησα να το γράφω το 1995, 20 χρόνια πριν. Πέρασα 5 χρόνια περίπου, εξασκούσα τη φυσική, την κανονική ιατρική, δίνοντας φάρμακα και ακολουθώντας το mainstream medicine, όπως λέγεται, δηλαδή αυτή την νοσοκομιακή ιατρική με τα αντιβιωτικά και τα φάρμακα που μαθαίνουμε όλοι οι γιατροί στα λόμπι των ξενοδοχείων που μας επισκέπτονται οι φαρμακευτικές βιομηχανίες και μας δίνουν κάθε φορά τα κατάλληλα φάρμακα. Δεν μας είχε πει κανείς τίποτα ούτε για φύλλα ελιάς, ούτε για προβιωτικά, ούτε για ψυχικές νόσους που αντιμετωπίζονται με την τετραφάρμακο των φυσικών μας φιλοσόφων, του Επίκουρου και άλλων, ούτε καν για τη βιοενέργεια
με τους μαγνητικούς παλμούς, που είναι μια από τις μεγαλύτερες θεραπείες του κόσμου αυτή τη στιγμή. Είχα την τύχη πριν 20 χρόνια να γνωρίσω έναν εξαίρετο επιστήμονα, τον κύριο Τάκη Παπά, που είναι μαζί μας σήμερα, και ξεκίνησα μια συνεργασία μαζί του με το που τον γνώρισα. Μου είπε για την κεραμική βιοενέργεια του μηχανήματος, το οποίο για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί μου θυμίζει πάρα πολύ τις ενέργειες αυτές που είχε ο κεραμνός του Διός, όπως είναι στην Ολυμπία σήμερα. Όλοι έχετε δει ότι όταν βρέχει και μετά πέφτουν οι αστραπές και μάλλον γίνονται οι βροντές, οι αστραπές και μετά αρχίζει τη βροχή, μετά ο αέρας είναι πολύ καθαρός και έχει ιόντα. Αυτά τα ιόντα είναι θεραπευτικά. Ο μαγνητισμός που αναπτύσσεται γύρω από τα δέντρα, από τα πεύκα, με τις βελόνες που υπάρχουν γύρω-γύρω στο δέντρο και έχουν μετρηθεί αυτά τα ιόντα του αέρος, μας δίνει ένα μαγνητικό πεδίο το οποίο είναι η άσκη, μας φέρνει την ίαση. Γι' αυτό συμβουλεύουν όλοι τους αρρώσους να έρχονται εδώ στο Σωτηρία, να πηγαίνουν στα βουνά, στον καθαρό αέρα που πέφτει μαγνητικό πεδίο πολύ δυνατά. Επίσης, τα αρχαία νοσοκομεία της αρχαιότητος, τα ασκληπία, ήταν πάντα χτισμένα σε μαγνητικά γεωδετικά σημεία, ξέρετε. Αυτά όλα, μαζί με τη διατροφή, τα φύλλα της ελιάς, αποφάσισα να γράψω ένα βιβλίο, γιατί δεν υπήρχε ως τότε κάτι ανάλογο. Το πρώτο μου βιβλίο ήταν 150 σελίδες. Η πρώτη έκδοση το 1975. Η δεύτερη και η τρίτη έκδοση φτάσαν 450 πριν 10 χρόνια. Αυτό το σημερινό εκπώνημα είναι μια επίτομη φυσική ιατρική, η οποία φτάνει τις 716 σελίδες, με 1000 φωτογραφίες επεξηγηματικές και ένα μεγάλο κεφάλαιο, στο 18ο κεφάλαιο, που αναφέρομαι στη θεραπεία του κυρίου Παπά, ο οποίος είναι ένας από τους πιο διάσημους επιστήμονες στον κόσμο σήμερα. Και είναι τιμή μου τον έχουμε μαζί, παρόλο που έχει πάθει ένα πρόβλημα υγείας, ήρθε σε εμάς για να μας μιλήσει. Θα του δώσω λοιπόν το λόγο, γιατί έχει να μας πει πάρα πολύ σημαντικά πράγματα για τη βιοενέργεια, τη μαγνητική κεραμική των νανοπαλμών, πώς βοηθάει σε βάθος του σώμα, στο κυταρικό επίπεδο, δηλαδή εκτός από τη διατροφή μας, εγώ δουλεύω πάρα πολύ με τη διατροφή, το χυμό της ελιάς και τη μαγνητική βιοενέργεια του κ. Παπά. Το μηχάνημα λοιπόν το Παπίνι το έχω 20 χρόνια, έχουμε ξεκινήσει μια τεράστια πληροφορία, ένα μπαράζ, ας πούμε, ομιλιών στην τηλεόραση, μπορείτε να βρείτε στο YouTube πάρα πολλές ομιλίες μας. Και σήμερα τον έχουμε και μπροστά μας να μας εξηγήσει πώς λειτουργεί αυτό το μηχάνημα, το οποίο έχει μια καταπληκτική δράση. Το έχουν οι αθλητές του NBA, της Εθνικής Ομάδας Μπάσκετ της Αμερικής, και εγώ έχω γνωρίσει στους Άλσμπουργκ της Αυστρίας που έχω πάει, στο Διεθνές Συνέδριο που έγινε, τους μεγαλύτερους σκιέρ του κόσμου, τους Ολυμπιονίκες, που μετά από κατάγματα που είχαν στα πόδια, με 45 μήκος κάταγμα στο πόδι, πήρε για τρίτη φορά χρυσό Ολυμπιό μετάλλιο ο μεγαλύτερος αθλητής του κόσμου, ο Αυστριακός, που του είχαν πει ότι τελείωσε η καριέρα του. Προλίγου μια κυρία, η Ασημίνα, μου είπε ότι γνώρισε το χυμό της ελιάς πριν πόσα χρόνια, Ασημίνα? 15 χρόνια. 15 χρόνια λοιπόν αυτός ο καρκινοπαθής με σπλήνα και σηκώτη ζει σήμερα, εδώ του είχαν πει ότι τελειώνει η ζωή του. Λοιπόν, διπλή λοιπόν η θεραπεία που κάνουμε και πρέπει να μάθουμε πώς γίνεται ο χυμός της ελιάς, γι' αυτό γράψαμε αυτό το πολύ μεγάλο βιβλίο, με πάρα πολλές μαρτυρίες από όλα τα κέντρα του κόσμου. Στην κάρτα μου εδώ θα δείτε ότι μεγάλα κέντρα του εξωτερικού χρησιμοποιούν το χυμό των φύλων της ελιάς μαζί με τα μαγνητικά πεδία και το νερό, το βιονισμένο νερό. Κύριε Παπά, έχετε το λόγο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε μαζί μας. Αυτή τη στιγμή θα ασχοληθώ με δύο αντικείμενα που αναφέρει η κυρία Καραμπάτσου, την ελιά και το Παπίνι. Έχω να πω κάτι που θα ενδιαφέρει τους περισσότερους ακροατές εδώ. Ποιοι είναι οι μακροβιότεροι άνθρωποι στον κόσμο? Ποιοι είναι, ρωτάω. Το ξέρετε? Πρέπει να το ξέρετε. Οι καριώτες. Κινέζοι. Οι καριώτες. Σαν έτος. Κινέζοι. Α, οι Ινδοί μάλλον. Είναι οι Ελληνίδες γυναίκες. Οι Ελληνίδες γυναίκες. Και οι άντρες είναι δεύτεροι
μετά τους Ιαπωνέζους. Αντιθέτως είναι οι γυναίκες δεύτερες των Ιαπωνέζων και Ελληνίδες πρώτες. Δηλαδή, όσον αφορά τις γυναίκες, έχουμε την πρωτιά παγκοσμίως. Τώρα αν είναι ιδιαίτερα οι καρδιώτες δεν ξέρω. Και αυτό οφείλεται στην ελιά. Δεν να το τονίσω. Αυτό. Όμως, θα ήθελα να μιλήσω για το αντικείμενό μου και για την εφεύρεσή μου, που είναι ένα μηχάνημα μαγνητικών παλμών. Θα θέσω πολλές ερωτήσεις και σαν να είμαι στο γυμνάσιο, γιατί άλλωστε είμαι και καθηγητής και θα ήθελα να συμμετέχω. Γιατί αναπνέουμε οξυγόνο, ρωτάω. Το βασικό στοιχείο που παίρνουμε ποια είναι. Καταρχήν θα μου πείτε, είναι το οξυγόνο. Εγώ μετά θα σου πω και πιο άλλο και θα εκπλαγείτε. Αλλά γιατί αναπνέουμε οξυγόνο. Τι κάνει το οξυγόνο που το αναπνέουμε. Μας δίνει ενέργεια. Τι εννοείς ο οξυγόνο. Τροφοδοτεί τον εγκέφαλο, τον αναζωογονεί. Παιδί μου, εντάξει, δίνει ενέργεια στον εγκέφαλο. Γιατί για 3 λεπτά, άμα δεν αναπνεύσουμε οξυγόνο, πεθαίνουμε. Ναι, γιατί δεν το κάνουμε το οξυγόνο. Συγκεκριμένα. Οξυδώνεται, καίγεται. Διότι δηλητηριάζεται. Είπε η κυρία Καραμπάτσου, οξυδώνεται. Οξύδο σημαίνει κάψη. Έχουμε την βασική λειτουργία στη χημεία, το οξυγόνο που είναι η καύση και τη βραδία που λέγεται οξύδωση. Μέσα στον οργανισμό δεν μπορεί να έχει καύση, φωτιά, μπορεί να έχουμε την ήπια μορφή που λέγεται οξύδωση. Θα πω εδώ κάτι μέγα λάθος και ας πω αμέσως. Εδώ παίρνουμε αντιοξυδωτικά, όπως είναι η βιταμίνη C, για να εξουδετερώσουμε κάποιες οξυδώσεις που γίνονται. Δεν τη θέλουμε την οξύδωση, δεν τη θέλουμε. Θα ήταν προτιμότερο να μην αναπνέουν οξυγόνο για να αποφύγουμε την οξύδωση. Λοιπόν, άρα πρέπει να υπάρχει και κάποιος άλλος ρόλος του οξυγόνου. Ποιος μπορεί να είναι αυτός? Οξύδωση αποκλείεται. Καύση αποκλείεται. Ποιος μπορεί να είναι? Λοιπόν, θα σας πω στην ιατρική και στη βιολογία. Είναι γνωστή αντλία νατρίου. Νατρίου καλίου. Στο κύτταρο. Όμως θα εναντιωθώ και θα πω ένα μεγάλο σφάλμα. Αυτό γιατί λένε τα βιβλία ιατρικής και βιολογίας, εισέρχονται, λέει, 2 νάτρια μέσα στο κύτταρο και εξέρχονται 3 κάλια από αυτό. Σας δημιουργεί κάποια απορία? Εμένα μου δημιουργεί μεγάλη. Και φοιτητές ιατρικής που ρωτάω δεν το καταλαβαίνουν. Γιατί είναι ακατανόητο? Γιατί είναι παράδοξο. Το βλέπουν και το μετράνε ότι μπαίνουν νάτρια. Νάτρια είναι το βασικό στοιχείο του αλατιού. Του αλατιού και βγαίνουμε κάλιο, το οποίο κάλιο κάνουμε διούρηση. Καλίου δεν το θέλουμε. Αντιθέτως το θέλουν τα φυτά. Θέλουν το κάλιο. Και αντιθέτως πάλι εμείς δεν δεχόμαστε το κάλιο, ενώ δεχόμαστε το νάτριο. Το νάτριο όταν πέσει στα φυτά τα ξεραίνει. Τον άνθρωπο που θα κάνει ένεση καλίου τα πάθει. Πεθαίνει. Αν πάρει κάλιο. Λοιπόν,
Μετά έχω να πω για το νάτριο. Έχετε υπόψη σας που παίρνουμε νάτριο στα νοσοκομεία. Ακούω. Το ξέρετε όλοι σας και οι περισσότεροι από εσάς το έχετε δοκιμάσει. Είναι ο ορός, ο φυσιολογικός ορός. Με την κουκλάδα από πάνω, αυτό είναι διάλειμμα αλατιού. Και λέει είναι ισοτονικό με το αίμα. Πάλι πρέπει να ξέρετε, το αίμα είναι αλμυρό. Κάντε, το γλύψετε το αίμα σας, θα δείτε πόσο αλμυρό είναι. Και ο ορός τα λέει όλα. Ότι εμένα μου βάλανε ορό για 11 μέρες, μόλις έπαθα το κεφαλικό, δεν έβαλα ούτε μία μέρα. Με συντηρούσε ο ορός. Και άλλοι που παίρνουν ορό δεν τρώνε. Το αν έχετε δει να βάλουν κάτι μες στον ορό, είναι για κάποιο φάρμακο. Κάποιο φάρμακο, ας πούμε, ασπιρίνη. Κάτι τέτοιο, όχι φαγητό. Και η διατροφή είναι αποκλειστικά με τον όρο, χωρίς να πεινάς, όλο το διάστημα. Δεν το λένε αυτό οι γιατροί. Αντιθέτως, λένε μην τρώτε αλάτι. Μέγα ψέμα. Αν σας λείψει το αλάτι, παθαίνετε διαταραχή των λεγόμενων ηλεκτρονιτών και επέρχεται το θάνατο. Θάνατος! Είναι τα δύο βασικά. Είναι το αλάτι και το δεύτερο είναι το οξυγόνο. Θα πω λοιπόν τώρα ποιος είναι ο ρόλος αυτών των δύο. Λοιπόν πάλι επανέρχομαι στο κύτταρο. Μπαίνουν δύο νάτρια και βγαίνουν δύο κάλια. Μα πώς γίνεται αυτό? Έχουμε μία αίθουσα. Μπαίνουν άντρες μες στην αίθουσα συνεχώς και βγαίνουν γυναίκες. Πώς γίνεται αυτό? Πώς μπορεί να συμβαίνει αυτό? Μπαίνουν νάτρια, βγαίνουν κάλια και γίνεται συνέχεια. Μάγαλα όσα κάλια και να έχει μέσα στο κύτταρο, δεν πρέπει κάποτε να τελειώσει. Και όσα νάτρια δεν πρέπει να δημιουργούσανε χωρισμό μέσα στο κύτταρο, να μην χωράνε άλλα. Πέστε μου εσείς τι σημαίνει. Τι μπορεί να σημαίνει? Μπαίνουν νάτρια, βγαίνουν κάλια. Θα πρέπει να γίνεται μεταστοιχείωση. Το νάτριο να γίνεται κάλιο. Κάτι το οποίο δεν μας λένε στη φυσική. Δεν το λένε. Εμείς στη φυσική δεν το μάθουμε. Ένα λεπτό. Λοιπόν, δεν το λένε και εγώ πιστεύω και τους δικαιολογώ. Το νάτριο να γίνεται κάλιο σημαίνει μεταστοιχείωση. Σύνδειξη. Και η σύνδειξη θεωρείται ότι δεν γινότανε μέχρι πρόσφατα που θεμελιώθηκε η ψυχρή σύνδειξη από τους Φλάιμανς και Μπόνς. Γίνεται η πυρηνική σύνδειξη και η συγκεκριμένη μεταλλαγή μπαίνοντας το νάτριο και το οξυγόνο, αν προσθέσει πυρηνικά νάτριο και οξυγόνο, κάνει κάλιο. Να γιατί παίρνουμε οξυγόνο και να γιατί χρειαζόμαστε νάτριο. Και αν πάμε μας κάνουν φυσιολογικό ορό στο νοσοκομείο, το οξυγόνο το παίρνουμε από την αναπνοή, το νάτριο το παίρνουμε από τον ορό και δεν πεινάμε. Η πιο βασική τροφή για τον άνθρωπο είναι το αλάτι. Όσο και αν σας φαίνεται παράξενο, είναι το αλάτι. Και μην διανοηθείτε να στερηθείτε αλάτι. Μην διανοηθείτε. Τότε θα πάτε διαταραχή ηλεκτρονιτών και πεθάνετε. Και τα ζώα το ίδιο. Τρώνε αλάτι. Πάνε οι βοσκοί τα πρόβατα στη θάλασσα και πίνουν νερό. Και οι αγελάδες γλύφουνε πέτρους αλατιού. Είναι απολύτως απαραίτητο. Όσο και παράξενο σας φαίνεται. Όχι, δεν κατακρατάει νερό
όπως να είναι γι' αυτό, παχαίνεται. Σας δίνει πολλή ενέργεια και αυτή αποθηκεύεται σαν λίπος. Όχι ότι γίνεται κατακράτηση νερού. Πόσο να κατακρατήσει, πόσο νερό. 2-3 γραμμάρια νερού, αυτό είναι το πάχος σας. Τα 2-3 γραμμάρια που βάζετε τόσα κιλά, αυτό είναι γελίο. Είναι γελίο. Λοιπόν, αυτό το εκπληκτικό που λέω, το κύτταρο κάθε ανθρώπου είναι ένας πυρηνικός αντιδραστήρας, όσο και παράξενο να σας φαίνεται. Και με ελαχίστη τροφή μπορεί να κάνουμε πάρα πολύ εργασία λόγω της μεγάλης πυρηνικής ενέργειας και συγκεκριμένα η αντίδραση νατρίου συνοξυγόνου είναι εξώθερμη, δηλαδή σας δίνει ζέστη και είναι αυτό που σας κάνει να έχετε κάποια θερμοκρασία, όχι οξύδωση, όχι κάψη οξυγόνου. Ρωτήσατε από πού οφείλεται η θερμοκρασία του σώματος. Έχουμε μια υψηλότερη θερμοκρασία. Αυτό οφείλεται από την πυρηνική αντίδραση νατρίου και οξυγόνου που αποβάλλει κάλιο και κάνει κάλιο και αποβάλλεται από το κύτταρο. Γι' αυτό μπαίνει νάτριο και οξυγόνο και βγαίνει κάλιο. Σε μετρήσεις που είχε κάνει ο Κεβράν, ήταν ένας γιατρός υπουργός υγείας της Γαλλίας, βρήκε παίρνουμε λιγότερο κάλιο από ό,τι αποβάλουμε, δηλαδή από κάπου αλλού, και το κάλιο μετά μεταστοιχειώνεται σε ασβέστιο. Εδώ έχω να σας πω το εξής: το οξυγόνο έχει ατομικό αριθμό 8, περιοδικότητα 8 και έχει το περιοδικό σύστημα του Μεντελέγη στη χημεία. Για όσους ξέρουν το περιοδικό σύστημα του Μεντελέγη, αν πάρουμε το νάτριο και του προσθέσουμε οξυγόνο, θα βρούμε αμέσως το πιο κάτω στοιχείο στον πίνακα που είναι το κάλιο. Και στο κάλιο, αν προσθέσουμε πάλι οξυγόνο, θα βρούμε το αμέσως παρακάτω στοιχείο που είναι το ασβέστιο και ούτω καθεξής. Λοιπόν, μέχρι τώρα σας είπα ότι το κύτταρο του καθενός είναι ένας πυρηνικός αντιδραστήρας και η ενέργεια του ανθρώπου είναι πυρηνική. Γι' αυτό άλλωστε και πάρα πολύ μεγάλη αναπάντηχα. Τώρα, η αντίδραση αυτή είναι εξώτερη και δικαιολογεί τη θερμότητά σας. Αντίθετα, κάνει την αντίθετη αντίδραση σε αυτά. Θέλουμε καλλιούχα λιπάσματα, τους βάζουμε στις ρίζες. Το έχετε ακούσει? Βεβαίως το έχετε ακούσει. Καλλιούχα λιπάσματα. Οι ρίζες παίρνουν κάλιο και αποβάλλουν οξυγόνο για να μετατρέπουν σε νάτριο, το οποίο νάτριο το πετάνε στις ρίζες. Αν τώρα βάλετε κι εσείς νάτριο στις ρίζες, θα μπλοκάρετε την αποβολή αυτή και το δέντρο αξεράτη. Δηλαδή, για τα φυτά το νάτριο είναι θανατηφόρο και για τους ανθρώπους είναι το κάλιο θανατηφόρο. Τα μέ φυτά αποβάλλουν οξυγόνο, τα δε άνθρωποι παίρνουν οξυγόνο. Αλλά επειδή η αντίθετη αντίδραση των φυτών θα πρέπει να είναι ενδοθερμός, για να γίνει αυτή η αντίδραση πρέπει να παίρνουν θερμότητα από τον ήλιο με τα φύλλα τους. Μην νομίζετε σας έχουν πει το προϊόν της οξυδώσης και της κάψης, ξέρω τι μπορεί να λένε, είναι το διοξείδιο του άνθρακος και το αποβάλουμε με την αναπνοή. Αυτό είναι απολύτως ψέμα.
δεν είναι το διοξείδιο του άνθρακος. Και υπάρχει τώρα, εδώ και τώρα μία απόδειξη. Αν όλοι βρισκόμαστε σε ένα πυκνό ακροατήριο όπως είστε εσείς και βγάζατε όλοι το οξυγόνο, το κάνετε διοξείδιο, το άνθρακος, στο τέλος θα παθαίναμε ασφυξία. Δεν θα βρίσκαμε οξυγόνο να αναπνεύσουμε, γιατί αντικαθιστάμε το οξυγόνο με διοξείδιο του άνθρακος. Τι αντιθέτως παθαίνουμε, κάτι άλλο. Τι παθαίνουμε, υπερθέρμανση. Υπερθέρμανση, σκάμετε, ανοίξτε παράθυρα. Σκάμε, εδώ κάνει πολύ ζέστη. Είναι πολύ μαζεμένη. Δεν παθαίνουμε ασφυξία. Μπορεί να λένε τη λέξη. Ασφυξία εννοώντας τη μεγάλη θερμοκρασία. Λοιπόν, σας είπα την επαναστατική άποψη του ρόλου του οξυγόνου και το ρόλο του αλατιού. Αλάτι λέω το νάτριο, εγώ προσωπικά. Λοιπόν, και κάτι ακόμα. Πώς γίνεται αυτή η αντίδραση. Καταρχήν το νάτριο και το οξυγόνο εισερχόμενο μέσα στο κύτταρο διηγείρεται και προετοιμάζεται να κάνει αντίδραση. Γιατί νάτριο έχουμε και στην αλατιέρα. Στο αλάτι που έχουμε στο σπίτι μας δεν ανιχνεύεται κάλιο. Γιατί να γίνεται το νάτριο σε κάλιο μέσα στο κύτταρο. Ποια είναι η ιδιαιτερότητα. Είναι γεγονός ότι εξέρχεται κάλιο. Αυτό είναι ένα φορτίο. Έχει ένα στοιχειώδες φορτίο. Γιατί είναι ιόν. Μέσα στα διαλύματα έχουμε τα ιόνα. Και φεύγει ένα φορτίο. Και βγαίνουν τρία, γιατί το κάλιο βγαίνει πιο εύκολα. Περνάει την κυταρική μεμβράνη. Το δε νάτριο, επειδή είναι μεγαλομόριο, περιστοιχίζεται από νερό, του αρέσει το νερό, το να είναι αλήθεια και δεν μπορεί να εισέλθει εύκολα. Είπαν οι παλιογιατροί, η αναλογία είναι 3/2. Αυτό είναι ψέμα. Δεν μπορούν να μετρήσουν ποτέ. Βγαίνουν 3 άτομα καλίου και μπαίνουν 2 νατρίου. Αλλά για να δείξουν η μεγαλύτερη ταχύτητα του καλίου, πετάνε ένα 3 εκεί και ένα 2. Ας πούμε και δόκτωρας φυσικής. Δεν περιμέναν που είναι βλακίες οι γιατροί. Μετρήσαν τα άτομα, μπαίνουν και βγαίνουν από το κυταρική μεμβράνη. Δεν μπορείς. Δεν φαίνονται τα άτομα. Λοιπόν, τι παθαίνουν όμως τα νάτρια του αλατιού και μεταστοιχιώνται σε κάλιο. Αφού βγαίνουν περισσότερα, κάλιο κουβαλώντας περισσότερα φορτία και μπαίνει το νάτριο με ένα περίπου αναλογία 2/3 και το νάτριο είναι ιόν στο αίμα. Μπαίνουν 2 ας πούμε φορτία μέσα στο κύτταρο και βγαίνουν 3. Τι αποτέλεσμα θα έχει αυτό? Αν βγαίνουν 3 θετικά φορτία και μπαίνουν 2, θα υπάρξει έλλειψη θετικού φορτίου μέσα στο κύτταρο. Αποτέλεσμα αυτού, ποιο είναι το αποτέλεσμα? Το κύτταρο να είναι αρνητικό και επειδή είναι σφαίρα κάπως σαν αυγό, παρουσιάζει η μεμβράνη του με το εξωτερικό περιβάλλον τη λεγόμενη διαμεμβρανικό δυναμικό, το οποίο είναι περίπου 90 μιλιβόλτ. 90 μιλιβόλτ και μεγαλώντας μειώνεται αυτό και τελικώς όταν πεθαίνουμε δεν υπάρχει αυτό το διαμεμβρανικό δυναμικό, γίνεται 0. Λοιπόν, εγώ όταν πρώτο κατασκεύασα
το Παπίμι, το οποίο αναφέρει κατά χώρο κυρία Καραμπάτσου, ήθελα να ενισχύσω αυτό το διαμεμβρανικό δυναμικό του κυτάρου και έφτιαξα κάποιους μαγνητικούς παλμούς. Λοιπόν, έτσι λοιπόν καταρχήν από πάλι από την αρχή. Αυτό διευκολύνει το κύτταρο, προτιμάζει την αντίδραση και η αντίδραση η ίδια συντηρεί το δυναμικό. Είναι αλυσοδό. Αν λείψει το δυναμικό δεν θα γίνεται αντίδραση. Και αν σταματήσει η αντίδραση θα χαθεί το δυναμικό. Είναι μία ανιστρεπτό. Δεν αντιστρέφεται. Και το ένα παράγει το άλλο. Το ένα παράγει το άλλο και το συντηρεί. Εμένα η μητέρα μου έπεσε νεκρή 2 φορές κάτω. Και δεν είχε παλμούς, δεν είχε σφιγμό, δεν κλείσαν τα μάτια της. Ευτυχώς στο άλλο δωμάτιο είχα ένα Παπίμι. Σε λιγότερο χρόνο, από 2 λεπτά, συνήθως ζωντάνεψε. Και μη σας φαίνεται παράξενο ότι ζωντάνεψε. Έχω να πω και ένα άλλο παράδειγμα. Στις μονάδες εντατικής θεραπείας πάντα έχουν ένα μηχάνημα παρόμοιο που το λένε απεινιδωτή. Και αυτό κάνει ένα παλμό. Ένα. Και αν πιάσει, σώθηκες. Επανέρχεσαι στη ζωή. Και αυτό που πρέπει να γίνει εντός 2-3 λεπτών. Γιατί από εκεί και έπειτα αρχίζουν να διώσεις. Και δεν επανέρχεσαι. Και να επανέλθεις θα είσαι κούκου, δεν ξέρω, θα έχεις πολλά προβλήματα. Γενικά δεν πάνε. Αν στα 2-3 λεπτά σε επαναφέρουν. Το Παπίμι είναι ένας τέτοιος απεινιδωτής, με τη διαφορά ότι είναι απολυβόλο. Μαράει πάρα πολλούς κόσμους ανά δευτερόλεπτο. Συνέχεια χτυπάει. Έτσι. Λοιπόν, Εγώ με το που το είδα κατάλαβα το τι είναι. Σε 24 ώρες το θα πάρει. Είναι καταπληκτικό. Ο απεινιδωτής θα δώσει ένα. Θα έχει την ευκαιρία που να κάνει και δεύτερο. Αυτό είναι όλο. Το δικό μου μηχάνημα είναι σαν πολυβόλο σε σχέση με ένα τουφέκι. Θα ρίξει 1-2 εκπλησοκρατήσεις και αυτό είναι όλο. Μπορώ να πω κάτι. Λέγει. Μέσα στα κύτταρα, το βάθη, δηλαδή δημιουργεί καινούργια κύτταρα. Εγώ προσωπικά είχα 3 ώρες στο θηροειδή από τότε που το έχω το μηχάνημα εδώ και 20 χρόνια και ταξίδευα στην Πολωνία τότε που έσκασε το Τσερνομπίλ. Και τότε δεν ξέραμε, ήταν υποκριμένοι, τα νέα δεν τα λέγανε. Μόλις γύρισα στην Ελλάδα είδα ότι έγινε πυρηνική έκρηξη. Και απέκτησα υποθυροειδισμό και όλους στο θηροειδή. Με το μηχάνημα του Παπίμι και τα διοξυδοτικά βιταμίνες και αυτό το ηχθιέλαιο, την ελιά που πίνω, εξαφάνισα 3 ώρες στο θηροειδή. Επίσης προσωπικά το χέρι μου το δεξί που το είχα από την κούραση, από τη δουλειά κλπ. Είχε νεκρώσει, είχε 2 μεγάλα οζύδια στον αυχένα. Εξαφανιστήκαν μέσα σε 2 εβδομάδες, χωρίς χειρουργία, χωρίς τίποτα. Ενώ μου λέγανε για χειρουργία, άκρας χειρός. Ο πατέρας μιας φίλης που είναι από τους μεγαλύτερους γιατρούς στην Νέα Υόρκη μου έλεγε να χειρουργήσουμε τον νεύρο από εδώ και δεν ήξερα πώς θα βγω μετά το χειρουργείο, κανείς δεν ξέρει πώς βγαίνει. Με το μηχάνημα του κυρίου το Παπίμι που έχω και εγώ στο ιατρείο μου, είχαμε δει καταπληκτικά αποτελέσματα. Επίσης, οι πρακτικές εφαρμογές, να πω, εγώ που βλέπω την κλινική εικόνα, έχουμε θεραπείες στις προστατήτιδες, σε οτιδήποτε έχει φλεγμονή, σε τενοντίτιδες, σε χέρια, σε κατάγματα και πάρα πολλές άλλες, τουλάχιστον 200 θεραπείες. Περιγράφω στο 18 σελίδα. Αυτό το διαμεμβρανικό δυναμικό που σας ανέφερα προηγουμένως, που ξεκινάει με 90 mV και μειώνεται, όταν πέσει στα 15 μειώνεται κι άλλο. Και τότε το κύτταρο γίνεται καρκινικό.
το βραβείο Νόμπελ του Σεν Γιώργη το 1978 που το ανακάλυψε. Φανταστείτε λοιπόν αν έχετε ένα όγκο τι μπορεί να συμβεί. Αυτός έχει χαμηλωμένο δυναμικό και το παπίμι το ενισχύει αυτό το δυναμικό. Κάνει δηλαδή τον ιστό να πάψει να είναι καρκινικός. Να εξηγήσω καλύτερα. Δηλαδή φανταστείτε ότι έχουμε ένα στρογγυλό κύτταρο, πες ότι είναι αυτό ένα κύτταρο στρογγυλό, υπάρχει μια διπλή μεμβράνη στα ζωικά κύτταρα, η οποία έχει ένα εξωτερικό δυναμικό, δηλαδή διαφορά απ' έξω από το κύτταρο και μέσα από το κύτταρο και γίνεται η ανταλλαγή της ύλης. Αυτό το μεμβρανικό δυναμικό πρέπει να είναι 70 μιλιβόλτ. Εάν πέσει κάτω, στα 15 που ο κύριος Παπάς, το κύτταρο σχίζεται στα δύο, στα πολλά κομμάτια, αποκτάει άτυπες μυτωτικές διαιρέσεις όπως λέγονται και γίνεται καρκινικό. Δηλαδή δεν έχει οργανίδια, δεν έχει κύτταρο, δεν έχει πυρήνα, δεν έχει μυτοχόνδρια, δεν έχει κύτταρα γκορτζί, δεν έχει τίποτα άλλο. Πρέπει οπωσδήποτε λοιπόν να του δώσουμε την ενέργεια που χρειάζεται. Γι' αυτό λέμε θέλουμε βιοενέργεια. Γι' αυτό πάμε σε ειδικά σημεία που λέμε είναι βιοενεργειακά σημεία και βοηθιόμαστε. Βέβαια, πρέπει να σας πω ότι το σώμα μας είναι ένα κλειστό κύκλωμα. Δεν επηρεάζεται από τα εξωτερικά μαγνητικά πεδία. Και αυτό μας σώζει. Αλλιώς θα είχαμε πεθάνει όλοι από την ακτοβολία που δεχόμαστε καθημερινά. Δηλαδή αυτό που λένε όλοι ότι κάντε θετική ενέργεια, πιαστείτε χέρι-χέρι, κάντε υπολογισμούς και διαλογισμούς και να σωθείτε, για εμάς τους επιστήμονες δεν ισχύει. Ισχύει αυτό που μπαίνει μέσα στα κύτταρα και επηρεάζει την ίδια την φύση του κυττάρου. Δηλαδή μια κεραμική βιοενέργεια, κεραμικός νανοπαλμός σε συστηματική συχνότητα και δεν αναπτύσσεται θερμότητα επίσης. Πολύ σημαντικό. Ενώ με τις διαθερμίες που κάνουμε στους φυσιογραφιστές αναπτύσσεται θερμότητα. Μεγάλη διαφορά αυτό το μηχάνημα. Λοιπόν, μαζί με αυτή τη φυσική υγεία που δίνουμε στο κύτταρο, γι' αυτό και το βιβλίο λέει κυτταρική ιατρική, κυτταρική διατροφή, δίνουμε δηλαδή στο κύτταρο τη διατροφή, αλλά συστηματικά απ' έξω κάνουμε αυτή την κεραμική ιατρική, όπως λέω εγώ, τη βιοενέργεια. Ναι, είναι απαραίτητο. Είναι πολύ απαραίτητο. Και αυτό δόθηκαν τα βραβεία Νομπέλ, έτσι, τα οποία δεν λέγονται. Θέλω να πω ότι αυτή αρκεί να ενισχύσει το δυναμικό. Είναι υπαριθμόν ένα θεραπεία για τον καρκίνο και υπαριθμόν ένα για τη ζωή την ίδια. Αν χαθεί το δυναμικό, επειδή δημιουργείται με δημιουργεί τη διέργηση του νατρίου και οξυγόνου σε κάλιο, πάβει να γίνεται αυτό και μετά αυτό συντηρεί και το δυναμικό. Πάβει να γίνεται αντίρρηση, πάβει να γίνει το δυναμικό, τέρμα. Δεν επανέρχεται ποτέ, εκτός αν έχουμε παρέμβαση έξοδο από το παπίμι ή από τον απεινιδωτή που συζητήσαμε. Αυτό δεν το καταλαβαίνουν, γιατί δεν το καταλαβαίνουν. Το έχουν σαν μέσο εξυπηρέτησης και τον ορό δεν καταλαβαίνουν. Κατηγορούν τα λάθη τη στιγμή που το χορηγούν αφιδώς. Με τον ορό το καταγγέλλω. Είναι κανείς γιατρός να πάρει το λόγο. Έχουμε σε όλα τα νοσοκομεία φυσιολογικούς ορούς. Τι περιέχει ο φυσιολογικός ορός? Ρωτήστε στο φαρμακείο σας. 3% αλάτι. 3% αλάτι. Και δεν πεινάς με αλατόνερο. Δεν πεινάς. Και κάνει μεγάλη αρτηριακή πίεση. Ναι, κάνει. Γιατί ενισχύει την καρδιά. Ποιος κάνει πίεση? Η καρδιά που είναι τρομπάρι το αίμα. Αιτία της πιέσεως είναι μεγάλη δύναμη της καρδιάς. Ενώ αν δεν έχεις πίεση, είσαι και ασθενικός. Σαν μέθοδο αδυνατίσματος και εξασθένησης της καρδιάς. Είναι θανατηφόρο το κάλιο σε μεγάλες ποσότητες. Αυτό βάλει το καλά στο μυαλό σου. Είναι ο τρόπος που δολοφονούν τους βαρυπινίτες στην Αμερική, κάνοντάς τους μια ενέση. Ναι, αλλά τώρα κυκλοφορούν στα προϊόντα
Ότι είναι τα Αν είναι βιολογικά. μικροποσότητες, είναι μικροποσότητες. Και παρόλα αυτά δεν είναι γεγονός, θα παχύνεις με αλάτι, θα δυνατήσεις με κάλιο. Είπαμε νάτριο κάλιο, είναι αντίθετα. Θέλω να πω ότι το φύλλο της ελιάς έχει χιλιάδες μικροστοιχεία μέσα και μέταλλα και αν το δείτε σε ηλεκτρονικό μικροσκόπιο εδώ στη σελίδα, βλέπουμε ότι η μορφή του είναι ίδια με της αιμοσφαιρίνης. Η αιμοσφαιρίνη έχει το σίδηρο μέσα, ενώ η αιμοσφαιρίνη έχει το σίδηρο, ενώ η χλωροφύλλη έχει το μαγνήσιο. Οπότε τρώγοντας εμείς τη χλωροφύλλη, με την πυρηνική μεταστοιχείωση που μας είπε ο κ. Παπά, κάτι που δεν λέγεται από την ιατρική την συνιστόσα, ιατρική την τρέχουσα, ότι γίνονται πυρηνικές αντιδράσεις μέσα στο κύτταρό μας με τη βιοενέργεια που εξασκείται πάνω μας, τότε αμέσως αλλάζει η χλωροφύλλη σε αιμοσφαιρίνη και κάνει μυς. Δηλαδή γι' αυτό βλέπουμε τα φυτοφάγα ζώα που τρώνε φύλλα, έτσι τα κατσίκια, τα βόδια, τα μεγάλα, ελέφαντες, είναι τεράστια ζώα και πολύ μεγάλης δύναμης. Δεν τρώνε κρέας και αντιθέτως όταν φάγανε κρέας, πάθανε την όσο τρελό Αγελάδο. Η φυτοθεραπεία δηλαδή είναι πολύ σημαντική και η διατροφή μας με φυσικά προϊόντα υγείας. Θέλω να σας πω για ένα άλλο κομμάτι που γράφω στο βιβλίο μου για τη διαχείριση του στρες, η οποία είναι μέσω της... Έχουμε μετρήσει σε πειράματα ότι αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι η τελομεράση, δηλαδή το DNA μας, πόσο τελομεράση αναπτύσσει. Η τελομεράση, το λέει και η λέξη, είναι κάτι που είναι στην άκρη του DNA. Όσο πιο μικρή είναι η τελομεράση, τόσο πιο μικρό βραχή βίο έχουμε, δηλαδή μικρή διάρκεια ζωής. Όσο πιο υψηλά επίπεδα τελομεράση υπάρχουν στα άκρα του DNA, τόσο μεγαλύτερη είναι και η μακροβιότητά μας. Αυτό διαχειρίζεται σήμερα, είναι κάτι που πολλοί κόσμοι δεν το ξέρει, απλώς λέμε ότι έχω στρες, άκουσα τα νέα κλπ. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε ότι εμείς ήδη μπορούμε να βάλουμε ένα τέλος σε αυτό το στρες. Διαχειρίζεται το στρες, υπάρχει τρόπος που μπορούμε να το καταπολεμήσουμε, πρώτον με το παπίνι και δεύτερον με τα βιολογικά αντιοξυδοτικά, τα οποία μας δίνουν αυτή την αίσθηση του καλώς έχει και επίσης την τετραφάρμακο του Επικούρου, η οποία αναλύεται συστηματικά στο βιβλίο. Θα σας κάνουμε μια άλλη ομιλία, ειδικώς μόνο με την τετραφάρμακο, η οποία είναι μια αρχαία μέθοδος που εξελίχθηκε στην Αθήνα στους κήπους του Επικούρου, ενός πολύ μεγάλου φιλοσόφου, ο οποίος έζησε στο Γέρακα της Αττικής και δημιούργησε ένα μεγάλο κήπο για τους μαθητές του και τους δεχόταν εκεί και γυναίκες και δούλους και άνδρες και απελεύθερους κλπ. Και η λατρεία του και μάλλον η φιλοσοφία του κράτησε μέχρι το 19ο αιώνα. Σε αυτό το σημείο λοιπόν θέλω να σας πω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Θα τελειώσουμε με λίγο ελληνική μουσική που μας ήρθε ο φίλος μας ο Δημήτρης Ονώνης από την Περαφόρα. Θα τελειώσουμε με το ύμνο της υγείας. Ορφικός ύμνος προς την υγεία. Ημερό εσαρατή, πολυθάλμιε, Βαμβασίλεια, κλήθη μάκερα υγεία, φερόλβια, μήτερα πάντων, εξαίο γαρνούσι, μεν από φθήνη σοβρωτήσει, πας δε θόμος, θάλη πολυηθής, είναι κασίο, και τέχνε βρήθουσι, ποθή δε σε κόσμος άνασα, μούνος δε στη γέη σαΐδης ψυχοφθόρος εή, αϊθαλής, ευκτεωτάτη, τον ανάπαυμα, σου γαράτερ, πάντεστην, ανοφελή ανθρώπιθυσιν, ούτε γάρον βοδότης πλούτος, γλυκερός θα λύσιν, ούτε γέρον, πολύ μοχθός, άντερ σέο γίνεται ανήρ, πάντων γάρ κρατέης μούνι και πάσιν ανάσης. Αλλά Θεά, έλα μες στην πόλης, επιτάροχος αή, ριωμένη νούσων χαλεπών, κακόποτον ανή. Να πούμε τώρα την απόδοση στα ελληνικά, μπορείτε να καθίσετε. Θα τα πούμε νεοελληνικά απόδοση λοιπόν. Συ υπερυπόθετη, η αξιέραστη, που αξιώνει στα πάντα, η βασίλισσα των πάντων, άγκο μακαρία υγεία,
εσύ που φέρεις την ευτυχία σε όλους τους ανθρώπους και είσαι μητέρα όλων, διότι από σένα ελαττώνονται οι ασθένειες των ανθρώπων και κάθε σπίτι ανθίζει από χαρά και οι τέχνες ακμάζουν. Σε ποθεί όλος ο κόσμος άνασα, εκτός από τον αποτρόπαιο Άδη, που είναι φθορέας πάντοτε των ψυχών. Πάντοτε ανθοφορείς, πάντοτε ευπρόσδεκτη και είσαι των θνητών η ανακούφισης. Διότι χωρίς εσένα όλα είναι ανώφελα στους ανθρώπους. Ούτε ο πλούτος μας φέρνει ευτυχία, ούτε ο άνδρας γίνεται γέρος, πολύ μοχθός χωρίς εσένα. Πάνω από όλους κυριαρχείς και βασιλεύεις εσύ. Ήθε ο Θεά να είσαι πάντοτε βοηθός στους μίστας και να μας σώζεις από τις δύσκολες ασθένειες, την κακοτυχία και την ανία. Εγγράφει από τον αρχαίο Έλληνα Ευαγγελιστή Ορφέα, πρώτου κατακλυσμού, προ 11.000 ετών, και βρίσκεται το υπέροχο άγαλμα της υγείας και στο Φενεό και φυσικά το κεφάλι της τεγεά της υγείας που έχουν όλοι οι άντρες στα κεφάλια τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.